Η κατάρα της Μέδουσας κάπου στην Ελλάδα, ένα καταραμένο πλάσμα παρέμενε κρυμμένο ανάμεσα σε όλα τα τέρατα που στοίχιωναν τους εφιάλτες των Ελλήνων. Ήταν, αναμφίβολα, ένα από τα πιο φοβερά. Πολλοί γενναίοι ήρωες τόλμησαν να το κυνηγήσουν, κανείς όμως δεν γύρισε ποτέ πίσω. Λέγεται πως ήταν τόσο φρικτό που κανείς δεν μπορούσε να το αντικρίσει χωρίς να πετρώσει το όνομά της. Μέδουσα. Όμως η Μέδουσα δεν ήταν πάντα τέρας. Κάποτε υπήρξε μία από τις ωραιότερες γυναίκες που περπάτησαν ποτέ στη γη. Γεννήθηκε από την ένωση δύο πρωτογενών θαλάσσιων θεοτήτων, του Φόρκη και της Κιτός, και ήρθε στον κόσμο ως ένα απλό, ανθρώπινο παιδί. Είχε δύο αδελφές, τη Σθενό και την Ευριάλη, τις Γοργόνες, πλάσματα που συνδύαζαν στοιχεία γυναίκας και φιδιού. Από μικρή, η Μέδουσα ήταν αφοσιωμένη στη θεά Αθηνά. Όταν έπαιζε με τις αδελφές της, πάντα εκείνη ήθελε να είναι η θεά, ενώ εκείνες προτιμούσαν να παριστάνουν τις κακές δυνάμεις. Στα παιχνίδια τους συμμετείχε και ένα αγόρι, ο Ήφικλης, ο καλύτερος φίλος της Μέδουσας. Ήταν αχώριστη. Με τα χρόνια, η Μέδουσα μεγάλωνε και η ομορφιά της γινόταν ανυπέρβλητη. Τα θέλγητρά της έκαναν τον νεαρό Ήφικλη εύκολο στόχο του θεού έρωτα. Τυφλωμένος από αγάπη, της αποκάλυψε τα συναισθήματά του. Η Μέδουσα ένιωθε το ίδιο, αλλά το όνειρό της ήταν να γίνει ιέρια της Αθηνάς, και αυτό σήμαινε να αποκηρύξει κάθε σαρκικό δεσμό. Όταν έφτασε σε ηλικία, άρχισε την προετοιμασία της για να γίνει ιέρια στο ναό της θεάς. Οι μαθητευόμενες ιέριες έπρεπε να έχουν άψογη συμπεριφορά, καθαρότητα και πειθαρχία. Έπρεπε να παραμένουν αγνές, όπως και η ίδια η θεά, η οποία ποτέ δεν υποτάχθηκε στον έρωτα ή την Αφροδίτη. Η Μέδουσα υπήρξε τέλεια ιέρια, ίσως υπερβολικά τέλεια. Οι τελετές που τελούσε μαγνήτιζαν τα πλήθη. Οι άνθρωποι έρχονταν όχι μόνο για να λατρέψουν τη θεά, αλλά για να αντικρίσουν τη μαγευτική ιέρια με τα μακριά, κυματιστά μαλλιά της που έλαμπαν στο φως. Κάποιος τολμηρός είπε κάποτε πως τα μαλλιά της Μέδουσας ήταν ομορφότερα και από της ίδιας της Αθηνάς. Η θεά, από τον Όλυμπο, πρόσεξε τη φασαρία στο ναό της και κατάλαβε πως πολλοί δεν ήρθαν για εκείνη, αλλά για να θαυμάσουν τη νεαρή ιέρια. Παρότι θύχτηκε, συγκρατήθηκε. Γνώριζε πως η Μέδουσα δεν έφταιγε. Εκτελούσε τα καθήκοντά της με αγνότητα και αφοσίωση. Ωστόσο, από τον Όλυμπο την παρακολουθούσε και ο Ποσειδώνας, ο θεός της θάλασσας. Η έχθρα του με την Αθηνά ήταν γνωστή, είχαν κάποτε ανταγωνιστεί για την κυριαρχία της πόλης των Αθηνών και η νίκη της θεάς τον είχε εξοργήσει. Από τότε περίμενε την κατάλληλη ευκαιρία για εκδίκηση. Όταν είδε την προσοχή της Αθηνάς στραμμένη στη Μέδουσα, σχεδίασε την εκδίκησή του. Θα διεύθυρε το πιο αγνό της πλάσμα, κυλιδώνοντας έτσι τη φήμη και την τιμή της θεάς. Ένα βράδυ, η Μέδουσα περπατούσε στην ακτή. Μέσα από τα κύματα άκουσε μια φωνή να την καλεί. Ο ίδιος ο Ποσειδώνας αναδύθηκε από τη θάλασσα, λαμπερός και επιβλητικός. Με τα λόγια του προσπάθησε να της αγινεύσει, αλλά εκείνη, παρά το δέος και τη γοητεία που της προκάλεσε, θυμήθηκε τους όρκους της και τον απέρριψε. Ο Θεός, πληγωμένος από την απόρριψη, την άρπαξε. Η Μέδουσα αντιστάθηκε με όλη της τη δύναμη και κατάφερε να του ξεφύγει, τρέχοντας προς τον ναό της Αθηνάς, το μόνο μέρος όπου ένιωθε ασφαλής. Αλλά ο Ποσειδώνας, κατακονσιούμτ από την επιθυμία, την ακολούθησε. Ο Ήφικλης, γενναίος μαθνητός, προσπάθησε να τη σώσει, μα ο Θεός τον έριξε μακριά με ένα χτύπημα. Η Μέδουσα πρόλαβε να φτάσει στο άγαλμα της θεάς και γονάτισε ζητώντας προστασία. Μα ο Ποσειδώνας τη βρήκε εκεί και την βίασε πάνω στο ίδιο το ιερό βωμό της Αθηνάς. Όταν όλα τελείωσαν, ο Θεός έφυγε ικανοποιημένος. Η εκδίκησή του είχε πετύχει. Διεύθυρε την αγνότερη ιέρια και μόλυνε τον ιερότερο ναό της θεάς. Η Μέδουσα, συντετριμμένη, ένιωσε ντροπή και βρωμιά. Τότε η Αθηνά εμφανίστηκε μπροστά της μέσα από το άγαλμά της, πλημμυρισμένη από οργή. Κατηγόρησε τη Μέδουσα ότι με τη ματαιοδοξία της και την ομορφιά της είχε προκαλέσει τη συμφορά. Την τιμώρησε σκληρά, μετέτρεψε τα μαλλιά της σε φίδια και το πρόσωπό της σε θέαμα φρίκης, ώστε όποιος τολμούσε να την κοιτάξει να πετρώνει ακαριέα.
Έτσι γεννήθηκε η καταραμένη γοργόνα Μέδουσα, το πιο τρομακτικό πλάσμα που γνώρισε ποτέ ο μύθος. Η τραγική μοίρα της Μέδουσας. Η Μέδουσα δεν ήθελε κανείς να τη δει έτσι. Ο αγαπημένος της φίλος, ανήσυχος για εκείνη, πλησίασε προσεκτικά, προσπαθώντας να της πει λόγια παρηγοριάς και συμπόνιας. Όμως, μόλις άπλωσε το χέρι του και ακούμπησε τον ώμο της νεαρής γυναίκας, ένα φίδι την άχτηκε από τα μαλλιά της και δάγκωσε το χέρι του. Η Μέδουσα, τρομαγμένη, γύρισε απότομα. Τα βλέμματά τους συναντήθηκαν και εκείνη τη στιγμή ο νεαρός Ήφικλης μεταμορφώθηκε σε άγαλμα από πέτρα. Η Μέδουσα, βυθισμένη στην απόγνωση, έπεσε στα γόνατα και ξέσπασε σε κλάματα, αγκαλιάζοντας το πέτρινο σώμα του καλύτερου της φίλου. Μη θέλοντας να προκαλέσει άλλο κακό, άρχισε να τρέχει μακριά, μακριά από όλους. Όμως κατά τη διάρκεια της φυγής της, κάποιοι κάτοικοι της πόλης την αντίκρισαν. Όσοι είχαν την ατυχία να κοιτάξουν τα μάτια της, πάγωναν επί τόπου, μετατρεπόμενοι σε πέτρινα αγάλματα. Η είδηση διαδόθηκε παντού. Ένα απέσιο πλάσμα με φίδια αντί για μαλλιά περιπλανιόταν ανάμεσα στους ανθρώπους. Γρήγορα σχηματίστηκε μια ομάδα πολεμιστών για να την κυνηγήσει. Μα λίγες ημέρες αργότερα, οι ίδιοι αυτοί άνδρες βρέθηκαν νεκροί, τα σώματά τους πετρωμένα, τα πρόσωπά τους παγωμένα σε έκφραση αγωνίας και φρίκης. Η Μέδουσα δεν είχε καμία πρόθεση να κάνει κακό σε κανέναν. Ήθελε μόνο να προστατευτεί από την αδικία και τη μοίρα της. Έτσι, αποφάσισε να αποσυρθεί σε μια απομονωμένη περιοχή, εγκαταλειμμένη εδώ και αιώνες από τους κατοίκους της. Εκεί, ανάμεσα στα ερείπια, ανακάλυψε έναν αρχαίο ναό μισογκρεμισμένο, τον οποίο μετέτρεψε στο κρυσφύγετό της. Πολλοί πολεμιστές επιχείρησαν να τη συλλάβουν για τη δόξα και την τιμή, αλλά κανείς δεν επέστρεψε ποτέ. Απομονωμένη, η Μέδουσα άρχισε να χάνει σταδιακά ό,τι είχε απομείνει από την ανθρώπινη πλευρά της. Η φήμη της, ως φρικτού τέρατος, απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα και το όνομά της έγινε θρύλος. Η Μέδουσα επιβίωνε κυνηγώντας μικρά ζώα και τρωκτικά. Μια μέρα, ενώ παρακολουθούσε το θύραμά της, συνάντησε ένα αρχαίο άγαλμα, μια πρωτομή που απεικόνιζε τη θεά Αθηνά. Αμέσως κατάλαβε πως τα ερείπια αυτά ήταν κάποτε ένας από τους πρώτους ναούς αφιερωμένους στη θεά. Αυτή η ανακάλυψη αναζωπήρωσε μέσα της τις παλιές της συνήθειες. Η Μέδουσα άρχισε να φροντίζει το ναό, να καθαρίζει τις πέτρες και να τιμά την Αθηνά, την ένδοξη κόρη του Δία, του υπέρτατου θεού του Ολύμπου. Παρότι ζούσε μια ζωή γεμάτη μοναξιά και δυστυχία, η ψυχή της παρέμενε αγνή και ευγενική. Από την ουράνια της κατοικία, η θεά Αθηνά παρατηρούσε. Είδε τις ευγενικές πράξεις της πρώην ιέρειάς της και συνειδητοποίησε πως δεν κινούνταν από ματαιοδοξία. Κανείς δεν μπορούσε να τις δει ή να τις θαυμάσει. Η θεά ένιωσε τύψεις που είχε επιβάλει τόσο σκληρή και αμετάκλητη τιμωρία στη νεαρή γυναίκα. Μια μέρα, καθώς η Μέδουσα τελούσε μία από τις σιωπηλές τελετές της, άκουσε βήματα να πλησιάζουν. Το ζωώδες ένστικτο που είχε απομείνει μέσα της ξύπνησε και ετοιμάστηκε για μάχη. Ο τολμηρός πολεμιστής πλησίαζε προσεκτικά στο σκοτεινό της άντρο. Η Μέδουσα παραμόνευε, ετοιμάζοντας την ενέδρα. Μα όταν πλησίασε αρκετά, παρατήρησε με δέος πως ο ξένος κρατούσε την αιγίδα, την ιερή ασπίδα της Αθηνάς, το όπλο που είχε κάποτε ανήκει στον ίδιο τον Δία. Η ασπίδα ήταν τόσο καλογιαλισμένη που καθρεφτιζόταν σαν καθρέφτης. Ο πολεμιστής χρησιμοποίησε το είδωλο στην επιφάνειά της για να δει το τέρας πίσω του. Με μια αποφασιστική, αστραπιαία κίνηση, σήκωσε το σπαθί του και αποκεφάλισε τη Μέδουσα. Το σώμα της έπεσε άψυχο στο έδαφος και το αίμα της κύλησε σαν κόκκινο ριάκι. Ο πολεμιστής, άγνωστος μέχρι εκείνη τη στιγμή, θα γινόταν αργότερα γνωστός με το όνομα Περσέας. Αφού ολοκλήρωσε τους άθλους του, ο Περσέας επέστρεψε την ασπίδα στην Αθηνά και της πρόσφερε το κεφάλι της Μέδουσας. Λίγοι γνώριζαν όμως το μυστικό. Μέσα στη Μέδουσα ζούσε ο θεϊκός σπόρος του Ποσειδώνα. Από το αίμα της γεννήθηκαν δύο πλάσματα. Ο Χρυσάωρ, ο πολεμιστής με το χρυσό ξύφος, και ένα δεύτερο, υπέροχο πλάσμα. Ο Πήγασος, το φτερωτό άλογο, το πιο αγνό και ευγενικό δημιούργημα όλων,
που ενσάρκωνε όλη την καθαρότητα που είχε αφαιρεθεί από τη μητέρα του. Πολλοί πίστεψαν ότι η βοήθεια της Αθηνάς προς τον Περσέα όταν του έδωσε την ασπίδα της ήταν πράξη εκδίκησης απέναντι στη Μέδουσα. Στην πραγματικότητα όμως, η θεά ήθελε μόνο να λυτρώσει τη βασανισμένη ψυχή της από την τρομερή ύπαρξη που της είχε επιβληθεί άδικα. Για να την τιμήσει, η Αθηνά πρόσθεσε το κεφάλι της Μέδουσας στην αιγίδα της. Έτσι, η μορφή της πιστής ιέρειας έγινε αιώνιο σύμβολο προστασίας και δύναμης, δίπλα στη θεά που αγαπούσε περισσότερο από κάθε τι άλλο.